Hello. I have my guest here, Connie. Connie. Hello, how are you? Λοιπόν, η Connie σπουδάζει εδώ πέρα. Πολιτικές επιστήμες, διεθνές σχέσεις και οικονομικά. Εδώ στο UCD. Είναι δίγλωση. Μεγάλο στη Νέα Υόρκη, αν δεν κάνω λάθος. Ελλάδα, Αθήνα. Δεν κόβουμε κάτι. Μεγάλα. Βασικά, Αθήνα, Νέα Υόρκη, οπότε εντάξει. Μεγάλωσε Αθήνα. Παντού. Παντού. Νέα Υόρκη πότε πήγες? Όταν ήμουν 12. Όταν ήσουν 12. Και ήξερες όμως αγγλικά καλά? Η μαμά μου γεννήθηκε στον Καναδά. Α, η μαμά σου είναι Ελληνίδα, αλλά απλά γεννήθηκε στον Καναδά. Αχ, πες μου λίγο, περίμενε. Η μαμά σου είναι Ελληνίδα, γεννήθηκε στον Καναδά. Ναι, μετά μετακόμισε στη Νέα Υόρκη με την οικογένειά της. Ναι. Και μετά. Και ήταν δίγλωση η μαμά σου. Ναι, δίγλωση. Βασικά, πολλές γλώσσες ξέρει. Μάνα μου, αλλά ναι, δίγλωση άρχισε. Δίγλωση. Ωραία. Μετά έκανε τουρισμό, πήγε στην Ελλάδα, γνώρισε τον μπαμπά μου στα καράβια. Μετά είχε την Αυτά είναι. Κωνσταντίνα. Love story. Τότε χωρισμένη. Έμπειρας. Τέλος πάντων. Και αποφάσισε το παιδί μου να έρθει εδώ UCD γιατί. Επειδή η Αμερική είναι για τον και ήθελα να φύγω. Ωραία, Συγγνώμη, να τα πούμε έτσι όπως είναι. Δεν μου άρεσε η Αμερική, ήθελα να φύγω. Σαν την Ελλάδα δεν έχει, ρε. Ακριβώς, ήθελα να γυρίσω στην Ευρώπη, να είμαι ακριβώς στη μέση, να βλέπω και τις δύο οικογένειες όποτε θέλω. Και όπως βλέπουμε από τότε που έχω μετακομίσει πήγαινα μόνο στην Ελλάδα. Καλά, εντάξει. Κοίτα, η Ελλάδα από τα παιδιά που ξέρω και εγώ, ρε παιδί μου, θέλουν να τα επισκεφτούν συνέχεια. Πώς σου φαίνεται εδώ η ζωή? Η ζωή λοιπόν πανάκριβη, πολύ ωραία, έχει πολύ πλάκα, αλλά ο καιρός και αυτός σκατά. Αλλά δεν πειράζει, χαλάλι του, που ρε παιδί μου όλοι είναι πολύ θετική ενέργεια εδώ πέρα, ξέρεις. Ναι, δηλαδή είναι πολύ bubbly άνθρωποι. Πες στα αγγλικά, δεν υπάρχει θέμα. Καλά, εντάξει, δηλαδή, πώς να το πω ρε παιδί μου, είναι πολύ γιουχού, Yoo-hoo. I know that. Okay. Σε γυρίζω τέλος πάντων. Sorry. I have a problem, you know. Τι μου πουλήσεις? Από την Κίνα τι θες. Ρε εσύ σου έκανε εντύπωση όταν ήσουν στο UCD, εσύ κάτσε περίμενε λίγο. Μέχρι τα 18 σου πήγες σχολείο στην Αμερική. 17 μετακόμισα εδώ. Δηλαδή 17 πριν κλείσω τα 18. Δηλαδή... Έκανε σχολείο και ηλίκιο στην Αμερική όμως. Γυμνάσιο, Λύκειο, Αμερική, ναι. Στη Νέα Υόρκη. Στη Νέα Υόρκη. Πού, στο Brooklyn? Έμενα στο Queens, αλλά πήγαινα σχολείο στο Manhattan. Στο Manhattan. Upper East Side. Upper East Side. I know that. Okay. Στο Manhattan. Εγκληματικότητα εκεί. Κοίτα, εγώ πήγαινα σχολείο εκεί πέρα, άμα έχει δει κανείς ποτέ Gossip Girl, εκεί πέρα πάνω που ήταν το show, ήταν εκεί το σχολείο μου. Δηλαδή στο πιο κυριλέ μέρος της Νέας Υόρκης, στο Fifth Avenue, στο Lexington Avenue πάνω, που είναι όλα τα high-rise buildings που μένουν όλοι που βγάζουν 5.000 το μήνα, εκεί πέρα πήγαινα σχολείο. Οπότε, ναι, με υποτροφία βέβαια, γιατί ποιος έχει λεφτά να πληρώνει, όχι εμείς. Αλλά υποτροφία γιατί η Κωνσταντίνα είναι μαθητάρα. Προφανώς, δεν ξέρω τι τύφλα. Πάντως εγώ τώρα που ήρθα εδώ, είναι πολλά πράγματα που σου προσφέρει το πανεπιστήμιο. Κοίτα, το UCD πιστεύω αντιστοιχεί πάρα πολύ με αμερικάνικο πανεπιστήμιο. Δηλαδή, εδώ πέρα είναι ακριβώς το ίδιο, μην πω και καλύτερο με πολλά από τα πανεπιστήμια της Νέας Υόρκης. Δηλαδή και της Αμερικής προφανώς. Και στόχος τι έχεις, να σπουδάσεις να πας Ελλάδα? Δηλαδή έχεις στο μυαλό σου να... Ο δικός μου στόχος είναι να πάρω το πτυχίο μου, να κάνω μια πρακτική στο Υπουργείο Εξωτερικών και μετά από εκεί να μπω στο Υπουργείο Εξωτερικών ως διπλωμάτης και... Αλλά θες Ελλάδα να ζήσεις. Βασικά, το να είσαι διπλωμάτης του Υπουργείου Εξωτερικών δεν σου κάνει guarantee την Ελλάδα. Δηλαδή μπορεί να πας, ξέρω εγώ, Βρυξέλλες, μπορεί να πας οπουδήποτε στην Ευρώπη, μπορείς να πας σε άλλη χώρα, να γίνεις πρέσβης. Αλλά ναι, καλά θα ήταν. Δηλαδή έχεις τις διακοπές σου, κάνεις τα καλοκαίρια σου, αυτό θέλουμε όλοι. Τη ζωάρα, εντάξει. Ναι, αυτό θέλουμε όλοι, εντάξει. Να το πούμε πώς είναι τα πράγματα. Και τι θα διαλέξεις πιο πολύ σαν χώρα, ρε παιδί μου, Ελλάδα, Ιρλανδία ή Αμερική να ζήσεις? Λοιπόν, και γιατί, βασικά θέλω να μου πεις, ξέρω εγώ, ή να μεγαλώσει η οικογένεια αυτή η χώρα, να κάνεις καριέρα ή άλλη χώρα. Η Ελλάδα είναι χώρα χαβαλέ. Ξεκάθαρα. Για διακοπές. Για διακοπές, τελείως. Καταλαβαίνω. Η Αμερική είναι το ακριβώς αντίθετο. Ο κόσμος δεν ζει για διακοπές. Ο κόσμος στην Αμερική ζει για να δουλέψει. Δηλαδή η νοοτροπία εκεί πέρα είναι τελείως διαφορετική. Τελείως, όχι, δεν θέλω να πω down, αλλά δεν παιδί μου οι άνθρωποι δεν ζουνε. Δηλαδή, άντε να έχεις 5 μέρες διακοπές και να πεις αχ, διακοπές, καλοκαίρι. Όχι, δεν είναι. Και αυτό, δηλαδή, επειδή εκεί πέρα η δουλειά είναι τόσο πολύ δουλειά. Δηλαδή, ξυπνάω για να πάω στη δουλειά,
Σαββατοκύριακο θα προετοιμαστώ για τη Δευτέρα που έχω δουλειά. Για να βγω με κάποιον καφέ πρέπει να το κανονίσουμε 3 εβδομάδες πριν, να δούμε αν δεν έχουμε τίποτα στο πλάνο μας και δεν μπορούμε να βγούμε σε 3 εβδομάδες. Κατάλαβες. Ναι. Δηλαδή δεν είναι τόσο νοοτροπία, ας βγούμε έξω ανέμελα όσο είναι στην Ελλάδα. Καιρός όμως, τι καιρό έχει? Είναι στο Manhattan. Εξαρτάται που μένεις. Στο Manhattan έχει και τις 4 εποχές, δηλαδή το χειμώνα κάνει ένα ψόλο. Καταλαβαίνω. Δηλαδή, μείον 40 βαθμούς το αισθάνεσαι. Τι! Ναι, το αισθάνεσαι στα πνευμόνια σου. Δηλαδή, εντάξει. Αυτά που έχουν μείνει, Αυτό θα το κάνει εντάξει 5-6 μέρες το χρόνο να πούμε. Δηλαδή, το υπόλοιπο του χειμώνα θα χιονίσει, θα χιονώνει, θα βρέξει. Το να πάω Λύκειο κάθε μέρα με το τρένο στο σχολείο. Δηλαδή, εγώ παιδιά δεν. Ξεκάθαρα. Αλλά το καλοκαίρι πόσο πάει? Το καλοκαίρι πάει, δηλαδή τα 35 τα πιάνει εύκολα στη Νέα Υόρκη. Αυτό, ρε, ναι, αλλά πάρα πολύ υγρασία και οι παραλίες είναι χάλια και. Ιρλανδία, συννεφιά εδώ όμως. Συννεφιά πάντα, το καλοκαίρι κάπως φτιάχνει, έκανε κάτι 25, 26, 27. Ναι, αλλά δεν νυχτώνει σχεδόν ποτέ, να πούμε. Το βράδυ δεν νυχτώνει, το καλοκαίρι δεν νυχτώνει καθόλου. Το βράδυ δεν νυχτώνει καθόλου, ναι. Δηλαδή πάει, ξέρω εγώ, 11.30 ώρα το βράδυ και έχει βλέψει ακόμα φως. Αλήθεια. Ναι, και μετά ο ήλιος ανεβαίνει από τις 4.30 το πρωί. Δηλαδή καλοκαίρι δεν έχει ύπνο, είναι όλο έξω. Το χειμώνα όμως νυχτώνει από τις 3.30 και μετά ο ήλιος δεν ανεβαίνει μέχρι τις 8.30. Δεν σε επηρεάζει λίγο καιρό στη διάθεσή σου? Ναι, πέρυσι είχα πάθει κατάθλιψη. Full. Ναι, γιατί το έχω πάθει και εγώ αυτό. Κατάθλιψη, δηλαδή τελείως. Δεν ήθελα να σηκωθώ το πρωί να πάω μάθημα. Ναι, δεύτερο εξάμηνο για αυτό το λόγο δεν πήγα σε κανένα μάθημα. Ένας Θεός ξέρει πώς πέρασα, αλλά πέρασα. Μπράβο. Και εγώ, να ξέρεις, είχα πάει Γερμανία. Αυτό το πράγμα τον καιρό υπήρχε. Και έκατσα 3 μήνες και όταν ήρθα πέρασα σχεδόν όλα τα μαθήματα. Ένα που δεν έδωσα στην ουσία. Όσοι τι έδωσα το πέρασα. Δηλαδή δεν ξέρω, είναι όμως και για να διαβάσει αυτός ο καιρός. Είναι να διαβάσεις, αλλά σου έχουμε την ψυχολογία, ρε παιδί μου. Δεν είναι. Αυτό. Μάλιστα. Τι έχεις να πεις στους νέους οι οποίοι θα θέλουν να σπουδάσουν στο εξωτερικό, εσύ που έχεις ζήσει, ρε παιδί μου. Γιατί εγώ ξέρω πολλά παιδιά, και αθλητές κυρίως, που θέλουν να πάρουν υποτροφία για πανεπιστήμιο στο εξωτερικό. Αθλητική πιο πολύ δηλαδή. Λοιπόν, δηλαδή, άμα θα το σύστηνα ή όχι. Ναι. Κοίτα, τα υπέρ και τα κατά πιο πολύ, παιδί. Αν και. Εντάξει, τώρα τα κατά. Υπάρχουν πολλά κατά. Ναι. Δηλαδή, περίμενε. Δεν έχω τα βρίσκω γι' αυτό. Εξαρτάται τι προσωπικότητα και τι άνθρωπος είσαι. Ναι. Δηλαδή, άμα είσαι πολύ της οικογένειας, πάει η οικογένεια. Δηλαδή, ναι, σε μόνος σου τελείως. Καλά, τώρα το να συνηθίσεις να μείνεις μόνος σου από τα 17-18 είναι διαδικασία. Εντάξει, είναι ωραίο όμως, σε απογαλακτίζει. Είναι ωραίο, αλλά άμα είσαι εσόκλειστος άνθρωπος που είναι εξαρτημένος στην οικογένεια του πάρα πολύ, πώς θα τα βρεις πέρα. Κατάλαβες, δηλαδή θέλει. Για πες μας όμως, τι θα συμβούλευες στα παιδιά που. Ξέρω εγώ κάποια tips and tricks. Tips and tricks on moving from one country to another. Ωραία, λοιπόν. Τι θα έλεγα. Απλά ρε παιδί μου, λοιπόν, τα οικονομικά πρώτον, γιατί όλα πάνε κατά διάολου. Τους πρώτους 3 μήνες, άμα έχεις μαζέψει λεφτά, εγώ δηλαδή που δούλευα όλο το καλοκαίρι πρόπερση και ήμουνα σε φάση wow, τώρα θα είμαι super wow, θα έχω τόσα λεφτά, θα τα πάω πολύ καλά. Ήρθα εδώ πέρα, σε 2 μήνες πήγαν όλα. Και μετά κάθε 2 εβδομάδες, μαμά, είσαι 100 ευρώ. Ναι. Και η μαμά ήταν σε φάση Κωνσταντίνα, δεν πας να χεστείς. Κωνσταντίνα, μας για να μην τελείως όμως. Και ναι, αυτό δηλαδή, οικονομία, πάρα πολύ οικονομία, λιτότητα στο full. Τι άλλο. Εντάξει, τα παιδιά το ξέρουν αυτό από την Ελλάδα που το βλέπουν. Για τη λιτότητα. Αλλά ναι, όντως ισχύει ότι. Γιατί είδε και ο Κώστας που ήρθε. Ο Κώστας που ήρθε λιτότητα στο full, όμως κάθε μέρα τρώγαμε στο Clubhouse. Μετά από 2 εβδομάδες πήγαν όλα τα λεφτά. Γι' αυτό όλοι ξέρουμε λιτότητα, αλλά δεν ξέρουμε λιτότητα. Δηλαδή, ξέρεις, στην Ελλάδα έχω παρατηρήσει ότι επειδή δεν έχει τόσους πολυτέλειες όσο είχε εδώ, δεν έχεις που να ταξιδέψεις τα λεφτά. Εδώ πέρα που τα δίνεις, φεύγουνε. Όπως λέει και κάποιος, δώσε λεφτά να δεις την προσωπικότητά του. Γιατί τα λεφτά δεν χαλάνε το χαρακτήρα, τον βγάζουν προς τα έξω. Χρειάζεται να το βγάλω. Όχι τώρα, πως στην κάμερα, εντάξει. Και με ένα τσίκ θα το έχει βγάλει. Ελπίζω να πέτυχε στο μοντάζ. Αν όχι, γάμισε. Αν όχι, θα παιχτεί όλο, να ξέρεις. Δεν πειράζει, δεν έκανα και αυτό το σπουδαίο. Τι ζεσταίνεις τώρα, όπως ο Λιάς, εντάξει. Εγώ ζω εδώ πέρα 1,5 χρόνο. Άρα μόνο τα οικονομικά αυτά στην ουσία. Ναι, εγώ παιδιά αυτά είναι όλα όσα έχω στο όνομά μου. Δηλαδή.
Και εγώ σε κάτι τέτοια φάση είμαι στην Ελλάδα. Ναι, αλλά στην Ελλάδα θα σου βγάλει 2 μέρες άμα το προσπαθήσεις. Εύκολα. Στην Ελλάδα θα σου βγάζει και εβδομάδα. Πόσο είναι, 1, 2, 3, θα πάρεις ρύζι. 6 ευρώ. Πάρεις ρύζι, θα πάρεις μια εξάδα αυγά και θα πάρεις και μια σοκολάτα. Θα δώσεις πλακάκι στο τέλος. Ναι. Έχεις εβδομάδα άνετα. Πηγαίνεις στο Lidl, παιδί μου. Ναι. Κυριλέ φαγητό, κυριλέ ζωή. Και είσαι 1,5 χρόνο και τα υπέρ ποια είναι? Τα υπέρ, λοιπόν, οι ευκαιρίες εδώ πέρα νομίζω όταν ήρθα εδώ πέρα, όταν μετακόμισα εδώ πέρα, ο ορίζοντάς μου, δηλαδή, να. Ό,τι δεν θες, πες όχι στα αγγλικά, δεν υπάρχει θέμα. Όχι. Ο ορίζοντάς μου, no. Δεν ξέρω πώς να το πω αυτό που θέλω να πω, κατάλαβες, και στα αγγλικά να το πω δεν βγάζει νόημα, οπότε. Τι να σου πω δηλαδή, my horizons got so narrowed down that I was like, what the fuck, I know exactly what the fuck I'm gonna do with my life. Δεν μπορώ, ρε. Αυτό εννοείται. Αυτό θες να σου πω. Fuck yeah. It's like that big. It's like that big, my horizons like that big, gigantic. Και εφόσον λέγαμε ένα σωρό συναρτησίες, νομίζω ήρθε η ώρα να προσπεράσουμε αυτό το θέμα. Ναι, αυτό. Απλά ήρθα εδώ πέρα και επειδή γενικώς στα πετάνε όλα στη μούρη. Δηλαδή σου λένε έχουμε και αυτό να κάνεις, εκείνο να κάνεις, και αυτό να κάνεις. Δηλαδή και από internships έχουμε, και από δουλειές έχουμε, και από το ένα και από το άλλο. Και εγώ είμαι σε φάση υπάρχει. Το κάνουμε. Γιατί και στην Αμερική, επειδή εδώ πέρα νομίζω έχουμε το καλό μίξ ότι δεν έχει πολύ κόσμο, αλλά έχει πολλές ευκαιρίες. Στη Νέα Υόρκη είναι 11 εκατομμύρια κόσμος. Πόσες ευκαιρίες να έχεις, πόσοι θα πετύχουν με 11 εκατομμύρια. Κατάλαβες? Ναι. Οι καημένοι που είμαστε εκεί πέρα, ναι. Δηλαδή, άντε να πετύχει ο ένας στο 1 εκατομμύριο φάση. Ενώ εδώ πέρα που είναι πόσο, στο Δουβλίνο 500-600 χιλιάδες. Ευκαιρίες είναι πολύ περισσότερες. Και επειδή είναι στο ίδιο. Και είναι η πιο ακριβή πόλη της Ευρωζώνης. Γιατί η Γενέβη δεν είναι στην Ευρωζώνη, είναι στην Ευρώπη. Όχι, γιατί με τη Νέα Υόρκη πραγματικά εδώ πέρα είναι ίσα. Τα ίδια ξοδεύω. Ναι. Και βγάζω λιγότερα. Εντάξει. Εσύ άμα έρθεις Ελλάδα, φίλε, πιστεύω θα ζήσεις ζωή και κότα με τα χρήματα, ξέρω εγώ. Γιατί είναι η Ελλάδα πολύ φθηνή, ρε φίλε. Με 200 ευρώ νίκη. Όταν είχα πάει το καλοκαίρι, δηλαδή το καλοκαίρι φέτος που πήγα Ελλάδα, ήταν η πρώτη φορά που είχα πάει με τα δικά μου λεφτά που είχα μαζέψει μόνη μου και. Και σου μείναν, κλαίσατε πούστη, δεν χαλιούνται με τίποτα. Δηλαδή εδώ πέρα δούλευα 35 ώρες την εβδομάδα και έβγαζα, ξέρω εγώ, 750 ευρώ κάθε 2 εβδομάδες. Και ήμουνα σε φάση εδώ πέρα, δηλαδή δεν μου περίσσευαν, ήμουνα να μην ξοδέψω. Ναι, παιδιά, να πούμε ότι εδώ πέρα αυτό το πράγμα εδώ που βλέπετε, το στούντιο. Στη στούντιο μπορεί να είναι το κρεβάτι είναι εδώ. Αυτό το κρεβάτι και το γραφείο αυτό είναι 1000 ευρώ το μήνα νίκη. Ναι, εγώ πληρώνω 800 ευρώ μήνα το νίκη. Μήνα το νίκη. Νίκη το μήνα. Ναι, δεν πειράζει, δεν θα κοπεί πάμε. Δεν πειράζει, Κωνσταντίνα, το έχεις. Αλλά έβγαζα 800 ευρώ κάθε 2 εβδομάδες. Δηλαδή τα μισά μου λεφτά πάνε, φύγανε. Τελείωσε. Και εντάξει, δεν είχα λεφτά. Τελείωσε και μετά πήγα στην Ελλάδα το καλοκαίρι και λέω: αχ, παιδιά, ξοδεύουμε, πίνουμε, ζούμε. Εδώ είναι να έχεις ένα σπίτι να νοικιάζεις και να ζεις Ελλάδα και να παίρνεις τα λεφτά έτσι. Ναι. Και σε ποιες χώρες έχεις πάει? Σε ποιες έχω πάει, λοιπόν. Εγώ είχα ένα στόχο, ο οποίος δεν θα πετύχει. Να κάνεις το γύρο του κόσμου. Όχι, πιο μικρό. Να πάω σε όλες τις χώρες της Ευρώπης μέχρι να αποφοιτήσω. Εγώ, παιδιά. Καλά, εντάξει, δεν θα πεθάνεις και όλα θα το κάνεις τώρα. Ή πιο μετά. Τι τώρα, μα είναι, ρε. Ένα ειστήριο με Ryanair 9 και μετά το ξενοδοχείο και μετά το ένα και το άλλο. Πόσο, δεν έχω λεφτά. Τέλος πάντων, πάμε. Και σε ποιες έχεις πάει? Είχα στόχο να πάω σε όλες τις χώρες της Ευρώπης να αποφοιτήσω, που είναι του χρόνου τον Ιούνιο. Δεν θα γίνει σίγουρα. Έχω πάει. Την Ελλάδα τη μετράμε. Τι λέει, Hello. Hi, how are you? Τι έγινε, τι μάθημα κάνουμε? Συγγνώμη, εγώ κάνω. I am interviewing her. Ωραία. Καλά, δεν το είπα. Ναι, έτσι μπράβο. Ω, μαλάκα, εντάξει. Θα πάω στην Αμερική. Εδώ μέσα κάτω δεν έχει. Εδώ μέσα κάτω δεν έχει. Έχει εδώ βρε μαλάκα, τυφλός είσαι. Εκεί έσκυψες μαλάκα. Λοιπόν, πες μας σε ποιες χώρες έχεις πάει τώρα. Λοιπόν, από την αρχή, πάρ' το αλλιώς. Εγώ ήθελα να πάω. Δεν μας νοιάζει που ήθελες να πας, που πήγες εδώ. Ωραία! Έχω πάει. Την Ελλάδα τη μετράμε. Ποια? Την Ελλάδα τη μετράμε. Τι είναι, δεν χώρα, ναι. Όχι, δεν είναι χώρα, μαλάκα, Ελλάδα. Πάμε. Ελλάδα, Ιταλία, Ελβετία, Ιρλανδία, Αμερική,
Ωραία, που δεν πήρα adapter. Άρε καημένε και εσύ τι τραβάς. Εκεί. Αμερική όμως Υπάρχει θέλει adapter στο γυρίσει. μέσα. Περίμενε, και Αγγλία έχω πάει, Ηνωμένο Βασίλειο. Έχω πάει και σε διάφορα Σκωτία. αεροδρόμια. Όχι. Υπάρχει adapter εδώ μέσα. Και για να μην σας τα πολυλογώ, αντάπτορας δεν υπήρχε εκεί μέσα. Και επειδή γενικώς όλα γίνανε μαχημαδιό, είπαμε να το κόψουμε εκεί. Δεν είχαμε κάτι άλλο να πούμε. Bye! Άμα εγώ θέλω να γίνω διπλωμάτης με τέτοια βίντεο, πώς θα γίνω διπλωμάτης, ρε μαλάκα.